Σπανούλης πέρασε αντίθετα από το screen, κάτι που συνηθίζει, έχασε ξανά την μπάλα. Κέρδισε όμως το φάουλ. Ο αρχηγός του Ολυμπιακού βρίσκεται στο παρκέ, δείχνει να έχει χτυπήσει στη μέση του. Δείτε και πάλι συγκρούστηκε με τον Αμπάς και προσγειώθηκε άτσαλα στο παρκέ. Πρέπει να τον βρήκε και ο Αγκώνας του Αμπά στον αέρα. Στο πολύ πρόσωπο. άτσαλο μαρκάρισμα και πολύ δυνατό. Δικαίωμα για 2 βολές στον Βασίλη Σπανούλη. Σίγουρα και η Ολυμπία Χοψονίδου θα ηρέμησε μόλις είδε τον αρχηγό του Ολυμπιακού να σηκώνεται και να μην έχει τίποτα. Από τη στιγμή που χρειάστηκε να σταματήσει το παιχνίδι γιατί βρέθηκε στο έδαφος, είναι υποχρεωτική αλλαγή για τον Βασίλη Σπανούλη, ο οποίος πάει στα αποδυτικά.